Εμπόριο όπλων, ναρκωτικών, εκβιάσεις, απόπειρες, ανθρωποκτονίες και το μισό σχεδόν ποινικό κώδικα αντιμετωπίζουν οι 23 κατηγορούμενοι. Η δίκη ξεκίνησε σήμερα στο εφετείο κακουργημάτων της Πάτρας και θα συνεχιστεί στις 6 Νοεμβρίου. Οι κατηγορούμενοι είναι τα μέλη των δύο μεγαλύτερων εγκληματικών ομάδων που εξάρθρωσε η αστυνομία στη Ζάκυνθο. Μεταξύ των κατηγορουμένων και ο λιμενάρχης Ζακύνθου, ο οποίος φέρεται να διατηρούσε σχέσεις με έναν εκ των κατηγορουμένων και τον είχε ειδοποιήσει ότι αναζητούσαν οι αστυνομικές αρχές. Σύμφωνα με το πολυσέλιδο κατηγορητήριο, οι εγκληματικές ομάδες πουλούσαν προστασία σε ιδιοκτήτες νυχτερινών κέντρων, ενώ στην παράνομη δράση τους περιλαμβάνεται επίσης εμπόριο ναρκωτικών, όπλων, ακόμη και τοκογλυφία. Η αστυνομία έφτασε στα ίχνη του λιμενικού έπειτα από παρακολούθηση με τη μέθοδο του κοριού. Ανάμεσα στους συλληφθέντες και οι δύο αρχηγοί των ομάδων, ένας 29χρονος και ένας 27χρονος, οι οποίοι εκτός από επιθέσεις, απειλές και εξυβρίσεις, ακόμη και εναντίον αστυνομικών, κατηγορούνται πως ετοίμαζαν την απελευθέρωση και μάλιστα με χρήση όπλων ενός Έλληνα έγκλειστου στις φυλακές, ο οποίος είχε κατηγορηθεί για ληστείες στη ΔΟΗ Ζακύνθου και την Αλφα Μπανκ Ζακύνθου. Πιστεύω ότι αυτή η υπόθεση θα κρατήσει καταρχάς πολύ καιρό. Για κάποιους η υπόθεση είναι πολύ ξεκάθαρη, μεταξύ των οποίων και ο πελάτης μου, ότι δεν είχαν καμία εμπλοκή στην υπόθεση. Ευελπιστούμε ότι η δικαιοσύνη και η πρόεδρος και η εισαγγελέας θα το δουν αυτό και ότι θα έχει ένα αίσιο αποτέλεσμα για τους περισσότερους από αυτούς, αν όχι για όλους. Έχουν ασκηθεί ποινικές διώξεις για συγκρότηση και ένταξη σε εγκληματική οργάνωση, για παράβαση του νόμου περί ναρκωτικών και για παράβαση του νόμου περί όπλων. Αυτές οι κατηγορίες είναι που αφορούν τους πελάτες μου. Υπάρχουν και άλλες κατηγορίες που αφορούν άλλους κατηγορούμενους. Ευελπιστούμε ότι οι κατηγορίες αυτές δεν θα σταθούν μετά από την ακροαματική διαδικασία. Πιστεύουμε ότι είναι ιδιαίτερα, τουλάχιστον για κάποιους από τους κατηγορούμενους, αυστηρές και βαριά η ποινική δίωξη που έχει ασκηθεί.